Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο όμορφα καταστόλιστα σπήλαια του ελληνικού χώρου και συγκεκριμένα στο σπήλαιο της Καστανιάς, το οποίο βρίσκεται λίγα λεπτά από τη Νεάπολη και συγκεκριμένα στο χωριό Βάτικα του Δήμου Μορβασιάς στη Λακωνία. Θέλετε να κάνετε μαζί μου ένα μοναδικό ταξίδι στην ιστορία και συγκεκριμένα να φτάσουμε στο 0 πριν από 3 εκατομμύρια χρόνια, που αυτή είναι η ηλικία της δημιουργίας του συγκεκριμένου σπηλαίου. Για ελάτε μαζί μου να το ζήσουμε! Για ελάτε! Καλώς ήρθατε. Με λένε Παναγιώτη. Θα πούμε δύο λόγια για το σπήλαιο. Στις αρχές του 20ου αιώνα, γύρω στο 1910, το χωράφι που είναι ακριβώς από πάνω ανήκει σε ένα βοσκό από την Καστανιά. Ακριβώς πίσω από την είσοδο υπάρχουν κάποια χαλάσματα, τα ματριά, έχει γίδια σε αυτό το χωράφι. Απλά το κομμάτι όλο εδώ είναι κοντά στη θάλασσα, είναι πολύ ξερό. Όπως είδατε, δεν υπάρχουν καθόλου φυσικές πηγές. Τελευταίο σημείο είναι το χωριό της Καστανιάς. Παλιά το φαίνανε εδώ με γαϊδουράκι. Τότε ο βοσκός το καλοκαίρι του 1910 παρατηρούσε σε περίπτωση ανοβρίας και ζέστης μέλισσες να μπαινοβγαίνουν σε μια τρύπα μπροστά από το μαντρί του. Οπότε συνειδητοποίησε ότι έχουν βρει νερό. Μπήκε μέσα με μια αφάνα, δεν είχε φακό τότε, έβαλε φωτιά, μπήκε μέσα, εξερεύνησε το σπήλαιο και βρήκε ανακάλυψε μια γούρνα με βρόχινο νερό εκεί πέρα. Θα τη δούμε όπως θα επιστρέφουμε. Για 48 χρόνια και εκείνος και οι απόγονοί του δεν είπαν σε κανέναν τίποτα. Το κρατήσανε μυστικό, ας το πούμε. Βέβαια δεν ξέραν την αξία του, είχε ανακαλύψει. Η περιοχή έχει πάρα πολλά σπήλαια και το νερό του εξυπηρετούσε, έτσι. Το Χριστούγεννα του 1958 όμως, ο νομάρχης της Λακωνίας έστειλε μια ευχετήρια κάρτα σε όλη τη Λακωνία στα χωριά, η οποία από μπροστά είχε φωτογραφία το σπήλαιο του Δηρού, που τότε είχε μόλις πρωτανοίξει, έτσι. Και όταν έπεσε στα χέρια του βοσκού, στο καφενείο της Καστανιάς, απλά αναφώνησε: ωραίο είναι, αλλά έχω ένα καλύτερο στο χωράφι μου. Αυτό εδώ πέρα. Ένα χρόνο μετά την αποκάλυψη του βοσκού, το ζεύγος Πετροχύλου σπηλαιολόγοι ήρθαν εδώ, περάσανε 2 χρόνια στην περιοχή, το εξερευνήσανε, το αξιολογήσανε, το κατατάξανε ανάμεσα στα πιο πλούσια της Ευρώπης, σε ποικιλομορφία και διάκοσμο. Δώσανε και ονομασίες σε όλους τους σχηματισμούς, παραδείγματος χάρη παγωτό, οι 3 μάγοι. Εγώ προσωπικά βλέπω εδώ έναν άνθρωπο να κάθεται σε μια πολυθρόνα, έναν θρόνο. Έχει πάρα πολλά φαντασία, να έχετε θα δείτε είναι πάρα πολύ πυκνό, πολύ γεμάτο. Παρ' όλα αυτά το σπήλαιο άνοιξε το 2001, 40 χρόνια μετά, 1500 τετραγωνικά μέτρα, 17-18 βαθμούς σταθερή θερμοκρασία όλο τον χρόνο και η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε είναι 500 μέτρα, θα ανέβουμε από πάνω, κυκλικά από αυτή τη μεγάλη κολόνα, θα κατέβουμε 27 με 30 μέτρα βαθιά, έχουμε 2 επίπεδα σε αυτό το σπήλαιο, 2 αίθουσες και θα επιστρέψουμε από εδώ πέρα. Ερχόμενοι σε αυτό το συναρπαστικό χώρο από την Νεάπολη, έχουμε μια μοναδική ευκαιρία σε όλη αυτή εδώ την διαδρομή να απολαύσουμε και να συνδυάσουμε εικόνες της φύσης αλλά και της πολιτιστικής κληρονομιάς μας. Από ορεινές πλαγιές γεμάτες βλάση, πηγές μέχρι και βυζαντινούς ναούς, γραφικά χωριά, μεσονικούς πύργους, παλιούς νερόμυλους και άλλα θαυμάσια μέρη που πραγματικά περιμένουν τον κάθε έναν από εμάς να τα ανακαλύψουμε. Το σπήλαιο έχει διανυχθεί μέσα σε φεστολίθους ηλικίας Ιουρασικού, δηλαδή 195 με 145 εκατομμύρια χρόνια και ανήκει στη ζώνη της Τρυπόλεως. Το σπήλαιο καλύπτει μια έκταση περίπου 1.500 τετραγωνικών μέτρων, από τα οποία τα επισκέψιμα είναι μόλις τα 500 μέτρα. Τα περισσότερα σπήλαια τα οποία δημιουργούνται τώρα μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία της διάλυσης χρειάζονται ως μέσο όρο πάνω από 100.000 χρόνια για να δημιουργηθούν. Το όξινο νερό έπειτα διεισδύει μέσω στο ασφαλιστικό υπόβαθρο και μέσα από διαρρήξεις, ρογμές, ρήγματα, διακλάσεις, που όλα αυτά ονομάζονται τεκτονικές ασυνέχειες, διαλύει με αργούς ρυθμούς τα πετρώματά μας και σχηματίζονται έτσι τα σπήλαια. Σημαντικός ρόλος στη δημιουργία αυτών των σπηλοθεμάτων ή των σπηλοπεθέσεων, που έτσι χαρακτηρίζουμε τους σταλακτίτες και τους σταλαγμίτες, αλλά και όλες αυτές τις παραπετασματοειδείς δομές, είναι οι κλιματικές συνθήκες που επικρατούν μέσα σε ένα σπήλαιο, όπως είναι η υγρασία, η θερμοκρασία, καθώς και η ποσότητα του αέρα που κυκλοφορεί μέσα σε ένα σπήλαιο. Πριν φτάσει το νερό στο σπήλαιο και αποθέσει το θραϊκό ασβέστιο, περνάει μέσα από τα θραϊκά μας πετρώματα, από τον ασβεστόλιθο. Και εκεί έχει όλον τον χρόνο να διαλύσει ένα ποσοστό του ανθρακικού ασβεστίου. Αυτή η διαλυτική δράση του νερού εξαρτάται από το διαλυμένο σε αυτό του διοξειδίου του άνθρακα. Όταν φτάσει μέσα στο σπήλαιο, εκεί έχουμε την απελευθέρωση του διοξειδίου του άνθρακα από το νερό, με αποτέλεσμα να μειώνεται η διαλυτότητα του ανθρακικού ασβεστίου στο νερό και έτσι να σχηματίζει
ένα στερεό ανθρακικό ασβέστιο, το οποίο είναι ο σταλακτίτης, ο σταλαγμίτης και συγκεκριμένα ο ασβεστίτης. Ποικιλία φυλλοθεμάτων, μορφές, σχήματα, χρώματα και η ηλικία του σπηλαίου μόλις 3 εκατομμυρίων χρόνων. Πραγματικά αυτή η εμπειρία που σου προσφέρει το συγκεκριμένο σπήλαιο είναι μοναδική. Και πρέπει εμείς να καταλάβουμε ότι το να επισκεπτόμαστε ένα τέτοιο σπήλαιο είμαστε μία στιγμή στην αιωνιότητά του. Μία στιγμή που πρέπει αυτή να τη ζήσουμε με πάθος και να καταλάβουμε ότι τα σπήλαια είναι πάρα πολύ σημαντικά και να προσπαθούμε όλοι μας να τα προστατεύσουμε και να τα διαφυλάξουμε και να τα αφήσουμε στους επόμενους από εμάς να θαυμάσουν και αυτές τις πανέμορφες δημιουργίες της φύσης.